και χαίρομαι που σας βλέπω εδώ, γιατί σημαίνει ότι η συνέπεια κάνει πολύ καλή δουλειά. Έχουμε συνηθίσει τον τελευταίο καιρό να μιλάμε μόνο μέσω τέτοιων μέσων και αυτό είναι επιβλαβές για πάρα πολλά, ανάμεσά τους και για τη δημοκρατία μας και για την ελευθερία μας. Οπότε καταρχάς συγχαίρω και τον κύριο Αρβανίτη και τον κύριο Γιαννάκη και σένα Μανώλη και όλους τους υπόλοιπους που ασχολείστε με τη συνέπεια, γιατί κάνατε κάτι πάρα πολύ καλό και δηλώνω ότι εγώ και εμείς είμαστε πάντα δίπλα σας. Τώρα, θα πιαστώ από μία κουβέντα η οποία υπόθηκε αρχικά από τον Κώστα και την επαναλάβαμε κιόλας. Η δικαιοσύνη είναι το αποκούμπι του φτωχού, του κατατρεχμένου κτλ. Όχι ακριβώς. Ή μάλλον σχεδόν καθόλου. Αυτό είναι κατά τους αιώνες σχεδόν σε όλη τη γη, με φωτεινές εξαιρέσεις, ίσως εξαιρέσεις εδώ στον ελλαδικό χώρο, είναι η εξαίρεση. Εδώ μιλάμε για μια εξουσία. Προσέξτε, δικαστική εξουσία. Και πρέπει να σκεφτείτε ότι αυτή η δικαστική εξουσία δεν έχει ιστορία 50-100 ετών. Πόσο μάλλον ότι κράτος δικαίου ως έννοια δεν υφίσταται 100 χρόνια πίσω. Παρεμπιπτόντως 100 χρόνια δεν είναι τίποτα ιστορικά. Ξέρετε, μετά τους πολέμους, τι έχει προκαλέσει στην ανθρωπότητα το πιο πολύ κλάμα? Είναι οι αποφάσεις των ποινικών δικαστηρίων ανά τους αιώνες. Εκεί να δείτε αδικίες. Έχετε αντιληφθεί ότι υπήρχαν μορφές θανάτωσης οι οποίες ξεπερνούσαν κάθε φαντασία σήμερα. Από αυτές παραμένει μετά τον Ιουστιανό η φούρκα. Αυτά τα λέω για να μην έχουμε ψευδαισθήσεις. Η δικαστική είναι μια εξουσία, όπως ξέρετε σύμφωνα με τον Μοντεσκέ και μετά από αυτόν έχουμε 3 εξουσίες, και το θέμα είναι αν τελικά αυτή η εξουσία αποδίδει δικαιοσύνη ή όχι. Αν τελικά φτάσαμε να τη δαμάσουμε ή όχι. Την έχουμε δαμάσει ως κοινωνία και αυτήν και τις άλλες εξουσίες. Έτσι θα αναφερθώ καταρχάς στο άρθρο 26, στο οποίο αναφέρθηκε ο καθηγητής μας. Τι λέει το άρθρο 26? Σας το διαβάζω γρήγορα. Η νομοθετική λειτουργία ασκείται από την Βουλή και τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, ωραία. Η εκτελεστική λειτουργία ασκείται από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας και την κυβέρνηση. 3. Η δικαστική λειτουργία ασκείται από τα δικαστήρια, οι αποφάσεις τους εκτελούνται στο όνομα του ελληνικού λαού. Πάρα πολύ ωραία. Τι έχει γίνει εδώ? Εδώ έχουμε ένα άρθρο του συντάγματος, το οποίο πράγματι το σύνταγμά μας είναι εξαιρετικά δημοκρατικό. Είναι από τα καλύτερα συντάγματα, γιατί έχουμε δει και άλλα συντάγματα. Και οι λειτουργίες χωρίζονται είναι 3, και η μία ουσιαστικά θα πρέπει να μην μπλέκεται στα πόδια της άλλης,
Και τέλος η δικαστική είναι αυτή η οποία θα πρέπει να ελέγχει την εκτελεστική εξουσία. Θα πρέπει να ελέγχει τη διοίκηση. Θα πρέπει να ελέγχει και την νομοθετική σε επίπεδο συνταγματικότητας. Άρα τι θα πρέπει να είναι? Θα πρέπει να είναι ανεξάρτητη. Το λέει το Σύνταγμά μας αυτό? Φυσικά. Σας διαβάζω το άρθρο 87. Ανεξαρτησία των δικαστών. Η δικαιοσύνη απονέμεται από δικαστήρια συγκροτούμενα από τακτικούς δικαστές που απολαμβάνουν λειτουργική και προσωπική ανεξαρτησία. 2. Οι δικαστές κατά την άσκηση των καθηκόντων τους υπόκειται μόνο στο Σύνταγμα και στους νόμους και σε καμία περίπτωση δεν υποχρεούνται να συμμορφώνονται με διατάξεις που έχουν τεθεί κατά κατάληψη του Συντάγματος. Πάρα πολύ ωραία. Πολύ ωραία τα λέτε στο Σύνταγμά μας. Γιατί βλέπουμε αυτά που βλέπουμε? Αφού το Σύνταγμα έχει προβλέψει αυτά. Προσέξτε, είπε προηγουμένως πάλι ο καθηγητής μας και δυστυχώς ήξερα ότι μιλώντας μετά τον καθηγητή μας θα έπρεπε να περιορίσω λιγάκι αυτά που είχα να πω για να μην έχουμε παραλήψεις. Θα πω τα ελάχιστα. Είπε για ένα μήλο με ένα σκουλίκι στο κέντρο. Το άρθρο 90 του Συντάγματος λέει το εξής. Παράγραφος 5. Οι προαγωγές στις θέσεις του Προέδρου και του Αντιπροέδρου του Συμβουλίου της Επικρατείας, του Αρείου Πάγου και του Ελεκτικού Συνεδρίου ενεργούνται με προεδρικό διάταγμα, μέχρι εδώ όλα καλά, που εκδίδεται ύστερα από πρόταση του Υπουργικού Συμβουλίου, δηλαδή της κυβέρνησης. Ποιος ορίζει τον Πρόεδρο του Αρείου Πάγου ή την Πρόεδρο? Ποιος ορίζει τους Αντιπροέδρους? Ποιος ορίζει τον Εισαγγελέα, το λέει παρακάτω, του Αρείου Πάγου? Ποιος ορίζει Πρόεδρο στο ΣΤΕ και στο Ελεκτικό Συνέδριο? Ποιος? Η κυβέρνηση. Και εδώ υπάρχει η κερκόπορτα, την οποία την ανοίγουν όπως θέλουν, και ενώ το Σύνταγμά μας μιλάει για λειτουργική και προσωπική ανεξαρτησία, οι κεφαλές της δικαιοσύνης δεν είναι κάτι που κρίνεται εσωτερικά, δεν είναι interna corporis, είναι τι? Είναι κάτι που αποφασίζει η εκάστοτε κυβέρνηση. Δεν θα αναφερθώ στα υπόλοιπα που αναφέρθηκε ο καθηγητής μου, ο κ. Παναγιωτόπουλος, γιατί γίνανε αντιληπτά. Αυτή εδώ όμως που σας είπα, η μικρή λεπτομέρεια στο Σύνταγμά μας, είναι κάτι το οποίο είναι πολύ βαρύ, γιατί μετά αυτοί μπαίνοντας, τοποθετημένοι από την κυβέρνηση, τι κάνουν? Ελέγχουν όλη τη δικαιοσύνη. Είναι αυτοί που προείστανται στα πειθαρχικά συμβούλια, το λέει το Σύνταγμα παρακάτω, και ουσιαστικά ποδηγετείται με αυτόν τον τρόπο η δικαιοσύνη. Γι' αυτό σας λέω το εξής. Το πρόβλημα της δικαιοσύνης είναι πάρα πολύ μεγάλο και το πρόβλημα της δικαιοσύνης δεν είναι ότι η δικαιοσύνη σήμερα είναι το αποκούμπι του φτωχού και κατατρεχμένου. Δυστυχώς. Δυστυχώς. Και το πρόβλημα ξεκινάει από εδώ, από αυτό που σας είπα. Κατά τη γνώμη μου. Φυσικά υπάρχουν πάρα πολλές τρευλώσεις, οι οποίες αναφέρθηκαν και κάποιες. Δεν μπορεί κάποιος ο οποίος φεύγει από εκεί μετά να πηγαίνει σε κάποιο υπουργείο, να έχει μια άλλη καριέρα, μια άλλη εξέλιξη, η οποία πιθανόν να είναι προσυμφωνημένη από πριν. Αυτά όλα είναι παθογένειες πάρα πολύ μεγάλες. Αλλά το ζήτημα είναι το εξής. Σήμερα βρισκόμαστε σε μια κρίσιμη καμπή της ιστορίας. Εξαιρετικά κρίσιμη. Εγώ δεν μπορώ να φανταστώ τον τελευταίο αιώνα, εντάξει, υπήρχε ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος και ο πρώτος, αν εξαιρέσουμε σε αυτούς προς το παρόν, θεωρώ ότι είναι η πιο κρίσιμη. Να σας πω το εξής, ότι θα μιλήσω και ως οικονομολόγος και θα σας πω ότι βρισκόμαστε, όπως ξέρετε πολύ καλά, στα πρόθυρα της τέταρτης βιομηχανικής επανάστασης, η οποία δεν είναι βιομηχανική, είναι τεχνολογική. Κάθε φορά που είχαμε βιομηχανική επανάσταση, χυνόταν αίμα στους δρόμους. Και αυτό φαίνεται να ισχύει και τώρα.
Βρισκόμαστε μπροστά στην επικράτηση του Artificial Intelligence, του AI, το οποίο θα έρθει να αλλάξει τις δομές παραγωγής και άρα και όλες τις δομές της οικονομίας και άρα όλες τις δομές της κοινωνίας. Εδώ λοιπόν πρέπει να σκεφτούμε ότι η δικαιοσύνη δεν είναι κάτι έξω από την κοινωνία. Αντίθετα, είναι μια εξουσία η οποία ασκείται από αυτούς που την έχουν. Και λογικά θα έχουμε θέματα παντού και φυσικά έχουμε ήδη και στη δικαιοσύνη. Το αίσθημα που έχουμε σήμερα είναι ότι η δικαιοσύνη δεν αποδίδεται όπως πρέπει από τα δικαστήρια. Είναι σωστό αυτό? Μάλλον ναι. Και λέω μάλλον γιατί έχω και δικηγορική ιδιότητα. Είναι προβληματική η κατάσταση και θα γίνει ακόμα πιο προβληματική στην πορεία, γιατί η πορεία είναι μαύρη. Φαίνεται ότι έρχεται μαυρίλα. Τα χρόνια που περάσανε, προσέξτε τώρα αυτό που θα πω, τα χρόνια που περάσανε το δείξανε αυτό. Βρεθήκαμε να έχουμε υποχρεωτικότητες σε κάτι που δεν έπρεπε να κυκλοφορεί. Εγώ δεν μάσησα ποτέ τα λόγια μου. Δεν είπα δηλαδή ποτέ ότι τα συγκεκριμένα εμβόλια που υπήρξανε θα έπρεπε να διατίθεται και θα έπρεπε κάποιος να τα επιλέγει ελευθέρως ή να μην τα επιλέγει. Δεν είπα αυτό. Είπα δεν έπρεπε να κυκλοφορούν. Είπα κάτι άλλο. Είδαμε λοιπόν ότι όχι μόνο κυκλοφόρησαν ενώ βγήκαν σε 6 έως 8 μήνες, ενώ, τώρα σας μιλάω ως μεταπτυχιακός φαρμακορύθμισης, ενώ θα έπρεπε να περάσουν 8 χρόνια να γίνουν άπειρες μελέτες που δεν υπήρχαν και να κυκλοφορήσουν μετά. Όχι μόνο σας είπανε ψέματα, ότι αν τα κάνετε θα σπάσει η αλυσίδα μετάδοσης. Και λέω σας είπανε ψέματα, γιατί η ίδια η Pfizer δεν το έλεγε αυτό. Όποιος είχε διαβάσει τα κείμενα που έστειλε για να κυκλοφορήσουν αυτά τα εμβόλια, η Pfizer η ίδια μέσα εκεί έλεγε ότι δεν έχω κάνει μελέτες που να δείχνουν κάτι για τη μετάδοση από εμβολιασμένους που θα κολλήσουν. Δηλαδή έλεγε και θα κολλήσουν οι εμβολιασμένοι και δεν ξέρουμε τι θα γίνει με τη μετάδοση, λοιπόν δεν τη σταματάει. Σας είπε όμως ο Πρωθυπουργός σας ότι ξεκινάει η επιχείρηση Ελευθερία, λέγοντας λίγο πολύ ότι κάνοντάς τα δεν θα είστε κίνδυνος για το κοινωνικό σύνολο, γιατί θα σταματούσατε τη μετάδοση ουσιαστικά. Πράγμα το οποίο ήταν ψευδές. Αυτό μετά πήγε στα δικαστήρια. Και τι απαντήσαν τα δικαστήρια? Πολύ καλά έχει ο νόμος της υποχρεωτικότητας του Ιουλίου του 2021. Ναι, αλλά υπήρχε ένα άλλο ζήτημα τότε, το οποίο το είπαμε. Υπήρχε ευθεία παραβίαση και στους 3 πυλώνες της αρχής αναλογικότητας. Οι οποίοι ποιοι είναι προσφορότητα, αναγκαιότητα, εν στενή ενία αναλογικότητα. Τι σημαίνουν αυτά? Απλή λογική είναι. Δεν είναι, μην νομίζετε ότι εμείς οι νομικοί κάνουμε κάτι τρελό. Απλή λογική είναι. Προσφορότητα. Θα έπρεπε το μέτρο που ήταν πιο η υποχρεωτικότητα των υγειονομικών να κάνει τι? Να επιτυχάνει το σκοπό. Ποιος ήταν ο σκοπός? Να σταματήσει η μετάδοση μέσα στα νοσοκομεία. Γινόταν αυτό? Φυσικά και όχι. Το ξέραμε. Το ξέραμε. Ξέραμε από όλες τις μελέτες που είχαν γίνει στο Ισραήλ και άλλες και από αυτά που λέγει η ίδια η Pfizer ότι δεν σταματάει η μετάδοση. Και πράγμα το οποίο αποδείχθηκε μετά μέσα στα νοσοκομεία μας. Άρα το μέτρο που φέρνανε δεν ήταν πρόσφορο ως προς τον επιδιωκόμενο σκοπό. Παραβίαση στην αρχή της προσφορότητας, άρα παραβίαση στην αρχή της αναλογικότητας, έπρεπε να του πούμε γεια σας. Δεύτερον, αρχή της αναγκαιότητας. Ανάμεσα σε 2 πρόσφορα μέτρα, 3-4 όσα είναι, θα έπρεπε να επιλέξουμε το λιγότερο επαχθές. Αυτό σημαίνει αρχή της αναγκαιότητας. Δηλαδή, αν σου πει κάποιος είσαι υποχρεωμένος να πας στην Πάτρα από την Αθήνα, μπορείς να φύγεις, να πάρεις την Εθνική Αθηνών Κορίνθου, να φύγεις Κορίνθου Πάτρας, να φτάσεις. Μπορείς φυσικά να πας Αθηνών Θεσσαλονίκης, να πάρεις την Εγνατία, να πας στα Ιωάννινα και να γυρίσεις κάτω από την Πάτρα και να φτάσεις πάλι. Μπορεί να σε υποχρεώσει κάποιος να κάνεις τον πάνω δρόμο?
απάντηση όχι, γιατί θα σε υποχρεώσει να πάρεις μεγαλύτερη επάθεια, πιο πολύ χρόνο, πιο μεγάλο κίνδυνο, πιο πολύ βενζίνη, πιο πολύ κούραση, από το να πας από τον απλό δρόμο που είναι 2-3 ώρες. Ακριβώς αυτό είναι η αρχή της αναγκαιότητας. Τι λέει? Αν έχεις 2, 3, 3-4 πρόσφορα μέτρα για να πετύχεις τον επιδιωκόμενο σκοπό, θα πρέπει, αδελφέ μου, να διαλέξεις το λιγότερο επαθές. Πάρα πολύ ωραία. Υπήρχε άλλο μέτρο? Αν υποθέσουμε ότι ήταν πρόσφορο, που είπαμε ήδη ότι δεν ήταν πρόσφορο η υποχρεωτικότητα, υπήρχε άλλο μέτρο? Απάντηση. Τι κάνανε από τον Μάρτιο μέχρι τον Σεπτέμβριο τα νοσοκομεία και είχαν μείνει πράγματι καθαρά? Κάνανε το εξής. Οι υγειονομικοί κάνανε 2 τεστ τη βδομάδα και μπαίνανε μέσα με χρέωση του κράτους. Και πράγματι είχαν μείνει καθαρά. Στο διάστημα το επόμενο, άμα δείτε και τα δημοσιεύματα, βρεθήκαν αμέσως το Σεπτέμβριο. Αλλά βρεθήκαν 7 άτομα στο Αττικό, νομίζω, το 92 άτομα το Δεκέμβριο μολυσμένα, υποτίθεται με κορονοϊό, στον Ευαγγελισμό κτλ. Ας πούμε λοιπόν όμως ότι έχουμε να συγκρίνουμε αυτά τα 2 μέτρα. Μα ποιο ήταν το λιγότερο επαφές? Φυσικά το λιγότερο επαφές ήταν το να κάνεις 2 τεστ και όχι να κάνεις εμβόλιο. Άρα και εδώ έχαμε. Και εδώ παραβίασε την αρχή της αναγκαιότητας. Και ιδιωτικά. Ναι. Τρίτον, αρχή της ενστενή ενία αναλογικότητας. Τι σημαίνει αυτό? Θα μετρήσουμε επάθεια και ωφέλεια και θα δούμε σε αυτό το επίπεδο τι είναι μεγαλύτερο. Πρέπει η ωφέλεια να είναι κατά πολύ μεγαλύτερη από την επάθεια για να μπορεί να περάσει το μέτρο. Μα οι άνθρωποι το 2021 δεν ξέρανε ποια είναι η επάθεια, δεν ξέρανε καν ποια είναι η ωφέλεια. Σας είχαν δημιουργήσει, όχι σε εσάς, σε όλο τον κόσμο, μια πλασματική εικόνα ότι αν δεν κάνετε αυτό θα πεθάνετε, άρα η ωφέλεια είναι να ζήσετε. Το τι γινόταν στα νοσοκομεία είναι άλλο θέμα. Το βασικό όμως είναι ότι αυτή η σύγκριση, την οποία πρέπει να την κάνει το κράτος που φέρνει το μέτρο, ήταν υποχρεωμένο. Αλλιώς παραβίαζε την συγκεκριμένη αρχή, δεν μπορούσε να γίνει. Δεν σας λέω τώρα, άμα την κάνουμε σήμερα, τι θα βγάλουμε. Αφήστε, γιατί ξέρουμε πολύ καλά πώς πάει η επάθεια και ακόμα δεν την ξέρουμε ολοκληρωμένη. Άρα, αυτά πηγαίνοντας στα δικαστήρια, θα έπρεπε ουσιαστικά τα δικαστήρια να ελέγξουν αυτόν τον νόμο, να πούν ότι παραβιάζει το 25 παράγραφος 1 του συντάγματος, δηλαδή την αρχή της αναλογικότητας, και να μην τον εφαρμόσουν. Τι έγινε? Πέρασε μια χαρά. Οι υγειονομικοί ταλαιπωρηθήκανε πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, 16-18 μήνες, κάτι τέτοιο. Ναι, ξέρετε τι απάντησε κάποια στιγμή το ΣΤΕ όταν του τέθηκε ένα ζήτημα αναλογικότητας ως προς το γεγονός ότι δεν παίρνουν καν μισθό οι άνθρωποι? Ακούστε, γιατί εδώ είναι φρίκι. Την απόφαση την έχω στο γραφείο μου και είναι φρίκι. Είπε το ΣΤΕ, αντί να κάνει τον έλεγχο που σας είπα, και ας πούμε ότι θα τον έκανε λάθος, αυτό θα το δεχόμουν. Θα το δεχόμουν υπό την έννοια ότι οι δικαστές μπορεί να μην έχουν όλα τα στοιχεία στα χέρια τους. Γιατί αν τα έχουν, πρέπει να βγουν εκεί. Παρ' όλα αυτά θα έλεγα, πήγε να κάνει έναν έλεγχο συνταγματικότητας, ως προς την αρχή της αναλογικότητας. Τι είπε το ΣΤΕ? Είπε ότι αν τους δίναμε μισθό, κανείς δεν θα πήγαινε να εμβολιαστεί. Προσέξτε τι είπε. Και αυτό το ονόμασε έλεγχο συνταγματικότητας. Η απόφαση είναι μνημείο αντισυνταγματικότητας, είναι φρίκι. Γιατί δυστυχώς, και θα το πω ανοιχτά, η δικαιοσύνη σήμερα προσπαθεί με κάθε τρόπο να καλύψει αυτά τα κακό κείμενα τα οποία δημιουργούνται από την κυβέρνηση, ή τουλάχιστον έτσι φαίνεται και έτσι αισθάνεται ο κόσμος, και γι' αυτό είμαστε εδώ σήμερα εμείς. Δεν θέλω να σας ταλαιπωρήσω άλλο με παραπάνω λόγια. Το θέμα είναι τεράστιο. Θα μπορούσαμε να πούμε άπειρα πράγματα. Θεωρώ ότι ο έτερος καθηγητής μας θα πει και παραδείγματα πολύ σοβαρά αμέσως μετά. Εγώ θα σταματήσω εδώ, σεβόμενος ότι σας έχω ταλαιπωρήσει αρκετά. Θα σας πω όμως το εξής, για να τελειώσω. Κανείς
δεν πρόκειται να μας σεβαστεί. Κανείς δεν πρόκειται να μας χαϊδέψει. Μόνο αν μας φοβηθεί. Ξέρετε ποιος το έχει πει αυτό? Το έχει πει ο Θουκυδίδης και το έχει βάλει στο στόμα του Ξέρξη όταν είπε ότι δεν πρόκειται να σεβαστούμε τίποτα. Ερχόμενος στην Ελλάδα να την κατακτήσει, δεν πρόκειται να αφήσουμε καμία εστία. Θα τα διαλύσουμε όλα. Δεν θα σεβαστούμε τίποτα. Μπορεί όμως να φοβηθούμε. Δηλαδή, αν κάτι θέλω να πω σε εσάς σήμερα, δεν είναι όλα αυτά που είπα ήδη. Θα τα είπα για να φτάσω εδώ. Αυτό που θέλω να σας πω σήμερα και είναι η δικιά μου αίσθηση, είναι ότι πρέπει απαραίτητα να αντιδράσουμε εμείς. Πρέπει να αντιδράσουμε με κάθε τρόπο, γιατί αυτό που γίνεται είναι όλεθρος. Αυτό που γίνεται είναι εξόντωση. Αυτό που γίνεται είναι άδικο, μια που μιλάμε για δικαιοσύνη, και πρέπει να αντιταχθούμε. Σήμερα λοιπόν εγώ σας δίνω συγχαρητήρια που είστε εδώ, γιατί φαίνεται ότι έχετε καταλάβει αυτό το πολύ απλό πραγματάκι. Πρέπει να σηκωθούμε και να πούμε μέχρι εδώ, όχι παρακάτω. Και γι' αυτό δίνω συγχαρητήρια στο φίλο μου τον Μανώλη και στο φίλο μου τον Κώστα για αυτή την εκδήλωση, γιατί αυτή η εκδήλωση σας έχει φέρει εδώ να πούμε σήμερα όχι, μέχρι εδώ. Δεν μπορεί να επιπολάζει το άδικο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Ντίλη, ο οποίος, όπως καταλάβατε, μίλησε και ως πολιτικός παράγοντας και επί του πρακτέου, δηλαδή δεν αρκεί να διαπιστώνουμε το πρόβλημα, πρέπει και κάτι να κάνουμε για αυτό. Μπορούμε μόνο να μεμψημυρούμε ή μπορούμε και κάτι να κάνουμε? Και ουσιαστικά καταλήγουμε στο ότι αυτό που έλεγαν και οι αρχαίοι, στην Αθηνά και χείρα εκείνη, αν δεν κουνήσουμε και εμείς το χεράκι μας,